Ο Άρης Θεσσαλονίκης είναι ένας από τους σημαντικότερους αθλητικούς συλλόγους της Ελλάδας. Ιδρύθηκε το 1914 και επιλέχθηκε η 25η Μαρτίου ως ημερομηνία ίδρυσης για να τονιστεί ο ελληνικός χαρακτήρας του σωματείου. Το κιτρινό μαύρο χρώμα παρέπεμπε στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Ο Άρης ιδρύθηκε ως ποδοσφαιρικός σύλλογος. Ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος όμως και η μικρασιατική καταστροφή ήταν οι αιτίες που ανάγκασαν την ομάδα να παίξει τον πρώτο επίσημο αγώνα της απέναντι στο Μέγα Αλέξανδρο μόλις τον Μάρτιο του 1923. Την ίδια χρονιά κατακτά το πρώτο πρωτάθλημα Θεσσαλονίκης, ενώ το 1924 κατακτά πάλι το πρωτάθλημα και γίνεται ο πρώτος ελληνικός ποδοσφαιρικός σύλλογος που προσκαλεί ξένη ποδοσφαιρική ομάδα για φιλικό αγώνα την πρωταθλήτρια Νότια Σερβίας Περιστέρ Μοναστηρίου, την οποία νικά με 5-0. Μέχρι το 1959 ο Άρης κατέκτησε 3 πρωταθλήματα Ελλάδος, το 1928, το 1932 και το 1946, νικώντας τους αντίστοιχους πρωταθλητές Αθηνών και Πειραιά. Ο επόμενος τίτλος έρχεται το 1970 με την κατάκτηση του Κυπέλλου Ελλάδος μετά την νίκη επί του ΠΑΟΚ με 1-0 χάρη σε ένα γκολ του Κεραμιδά στο 8ο λεπτό. Χριστίδης, Πάλας, Σπυρίδων, Ναλμπάντης, Αλεξιάδης και Παπαϊωάννου ήταν κάποιοι από τους άσους εκείνης της αξέχασης ομάδας. Στα μέσα της δεκαετίας του 70, μια νέα φουρνιά ταλαντούχων παικτών όπως ο Φυρός, ο Δράμπης, ο Ζήνδρος, ο Σεμερτζίδης, ο Μπαλής και ο Ντίνος Κούης δημιουργούν μια πολύ δυνατή ομάδα, η οποία αφού πέτυχε το απόλυτο ρεκόρ των 17 νικών στα 17 παιχνίδια που έδωσε στο γήπεδο Χαριλάου στο πρωτάθλημα του 1978-79, κατάφερε να καταπλήξει τη φύλαθλη Ευρώπη με την πορεία της στο κύπελλο UEFA του 79-80. Αποκορύφωμα αυτής της επιτυχίας ήταν η μεγαλειώδης νίκη πρόκριση επί της Ιταλικής Περούτζια με 3-0 μέσα στο Ρενάτο Κούρι. Εκτελεί το φάουλ ο Δανός, η κεφαλιά, η απόκρουση, η προβολή και γκολ. Το 1-0 με τον Ντίνο Κούι. Το 1-0 με τον Ντίνο Κούι, ο Άρης παίρνει το προβάδισμα στο 8ο λεπτό, ένα σημαντικότατο γκολ. 1-0 ύστερα από το φάουλ του Όλε Σκόμποε, η μπάλα έφτασε στην περιοχή των Ιταλών, ξαναβλέπουμε τη φάση. Ο Σκόμποε εκτελεί, η κεφαλιά, αποκρούει ο Μαλίσια και έρχεται ο Ντίνος Κούις με προβολή να ανοίξει το σκορ και να κάνει το Περούτζι Άρης 0-1. Το φάουλ με τον Μπαλί, την παλιά στην περιοχή, η κεφαλιά, Σεμερτζίδης και 2-0. Και 2-0. Ένα εκπληκτικό γκολ από τον Γιώργο Σεμερτζίδη, ενώ οι κάμερες πάνε στο Ζήνδρο, τον γκολ του Σεμερτζίδη, το 2-0 με έναν πραγματικό κεραυνό. Ο άσος του Άρη στο 17ο λεπτό παγώνει για δεύτερη φορά το Ρενάτο Κούρι και κάνει το 0-2. Ξανά η φάση. Το φάουλ από τον Τίνο τον Μπαλί, η κεφαλιά και έρχεται με ένα ξερό βολέ ο Σεμερτζίδης να κάνει το 2-0 καρφώνοντας την μπάλα στα δίχτυα του Μαλίσια. Έγινε το λάθος του Μπάνι και η παλιά για τον Ζήνδρο που βγαίνει στην αντεπίθεση. Για να δούμε. Είναι με τον Φρόζι ο Ζήνδρος. Κάνει μια ωραία τρίπλα, δεύτερη τρίπλα, το σουτ, δοκάρι και μέσα. Δοκάρι και μέσα, το 3-0 στο 67 για τον Άρη. Ένα μαγικό γκολ και βέβαια πανηγυρισμοί από τους παίκτες του Άρη. Ένα απίστευτο σκορ. Βλέπουμε και τον Μπαζιαρά που τρέχει να πανηγυρίσει με τους συμπαίκτες του. Ένα εκπληκτικό γκολ, το 3-0. Με τον Γιώργο Ζήνδρο που βγήκε μπροστά, χόρεψε την Ιταλική άμυνα και έπιασε ένα εκπληκτικό σουτ που δεν νομίζω ότι υπάρχουν και πολλοί τερματοφύλακες που θα μπορούσαν να αντιδράσουν. Κοιτάξτε εδώ, ο Ζήνδρος ξεφεύγει από τους δύο αμυντικούς, πιάνει ένα σουτ, την μπάλα στο δοκάρι και στο βάθος της εστίας. Την ίδια χρονιά ο Άρης φτάνει όσο ποτέ άλλοτε στην νεότερη ιστορία του κοντά σε ένα πρωτάθλημα Ελλάδας, όπως τον μπαράζ της 25ης Μαΐου του 1980 στο Βόλο χάνει από τον Ολυμπιακό με 2-0. Η ποδοσφαιρική Ευρώπη ξαναθαύμασε τους κυτρινόμαυρους και την επόμενη σεζόν 1980-81. Η Ipswich που κατέκτησε το κύπελλο UEFA εκείνης της χρονιάς είδε και έπαθε για να προκριθεί επί του Άρη που έπιασε μια εκπληκτική απόδοση στη ρεβάνς του Καφτατζογλίου. Τα επόμενα χρόνια ο Άρης διατηρείται στις πρώτες ομάδες του ελληνικού πρωταθλήματος χωρίς ωστόσο να κατακτήσει κάποιον τίτλο. Είχε δύο ευκαιρίες με τη συμμετοχή του στον τελικό κυπέλλου Ελλάδος, όμως το 2003 ο ΠΑΟΚ και το 2008 ο Ολυμπιακός του στέρισαν την κατάκτηση ενός τίτλου. Το τμήμα μπάσκετ του Άρη ιδρύθηκε το 1922.
αλλά μόλις το 1925 δίνει τον πρώτο επίσημο αγώνα του, νικώντας τη Χαμ με 18-12. Ακολουθούν 4 χρονιές, οι οποίες συνοδεύτηκαν με εισάριθμους τίτλους πρωταθλητή Θεσσαλονίκης, για να επακολουθήσει ο τίτλος του πρωταθλητή Ελλάδος την επόμενη χρονιά, το 1930. Η ομάδα επανέρχεται στο προσκήνιο το 1958, κατακτώντας το πρωτάθλημα Θεσσαλονίκης, και μέχρι το 1979 έχει μια σταθερή παρουσία στο εθνικό πρωτάθλημα. Αυτή τη χρονιά, με αρχηγό τον Βαγγέλη Αλεξανδρή, πρώτο σκόρερ τον Χάρη Παπαγεωργίου και άξιους συμπαραστάτες τους Σχολόπουλος, Κόντρα, Παραμανίδη, Ανανιάδη και υπό τις οδηγίες του 34χρονου παλιού παίκτη της ομάδας Γιάννη Ιωαννίδη, κατακτά το πρωτάθλημα Ελλάδος. Η σεζόν 1979-80 είναι ορόσημο στην ιστορία του μπασκετικού Άρη, γιατί φοράει τη φανέλα του δίνοντας άλλες διαστάσεις στο άθλημα το φαινόμενο Νίκος Γκάλης. Γιος μεταναστών, έρχεται από την Αμερική με τον τίτλο του τρίτου σκόρερ του NCAA, παίρνει από το χέρι τον Άρη αλλά και το ελληνικό μπάσκετ και τους οδηγεί στην ελίτ της Ευρώπης. Το 1983 ο Άρης ξαναπαίρνει το πρωτάθλημα και με τον ερχομό του Παναγιώτη Γιαννάκη από τον ελληνικό Νικαίας τον Αύγουστο του 1984 ξεκινά η μυθική περίοδος της ομάδας. Πρωτάθλημα και κύπελο το 1985, πρωτάθλημα το 1986, πρωτάθλημα και κύπελο το 1987, αλλά και το 88, 89, 90, πρωτάθλημα το 91 και κύπελο το 92. Την ίδια περίοδο παίζει σε 3 Final Four του κυπέλου πρωταθλητριών και κερδίζει τη διεθνή καταξίωση. Καταφέρει να καθυλώσει όλους τους Έλληνες φιλάθλους κάθε Πέμπτη βράδυ μπροστά στις τηλεοράσεις για να θαυμάσουν τον Γκάλη, τον Γιαννάκη, τον Φιλίππου, τον Σούμποτιτς, τον Δοξάκη, τον Λιπηρίδη, τον Ρωμανίδη και τα άλλα παιδιά του Γιάννη Ιωαννίδη. Το 1993, χωρίς τον Γκάλη και τον Ιωαννίδη και με ηγέτη τον Γιαννάκη, κατακτά το κύπελο κυπελούχων Ευρώπης με αντίπαλο την Εφές Πίλσεν στο Τωρίνο, για να κλείσει ιδανικά τον κύκλο της εκείνη η μαγική ομάδα. Στα χρόνια που ακολουθούν, με την όθηση που έδωσε ο Άρης στο ελληνικό μπάσκετ, οι ελληνικές ομάδες πρωταγωνιστούν πια και στην Ευρώπη. Ο Άρης, παίρνοντας και αυτό στο δικό του μερίδιο, κατέκτησε άλλους 2 ευρωπαϊκούς τίτλους. Το 1997 το κύπελο Κόρατς επικρατώντας τη Τόπας Μπούρσα, αλλά και το 2003 το Euro Cup Challenge επικρατώντας τη Πρόχομ. Στη μετά Γκάλη εποχή, ο Άρης κατακτά και 2 κύπελα Ελλάδος το 1998 και το 2004. Ο Άρης, με τους πιστούς και εκδηλωτικούς φιλάθλους του, πρωταγωνιστεί κοντά έναν αιώνα στο ποδόσφαιρο, αλλά κυρίως στο μπάσκετ, στο ελληνικό και στο διεθνές αθλητικό στερέωμα.